Εσείς που ζείτε στη Δύση βρίσκεστε σε μια αόρατη φυλακή και το χειρότερο είναι ότι την αγαπάτε. Αφήστε με να σας το δείξω. Τα τείχη της φυλακής είναι η τυποποιημένη ψυχαγωγία και οι οθόνες βιντεοπαιχνιδιών που σας απομακρύνουν από τις αληθινές εμπειρίες. Τα γεύματα της φυλακής είναι τα fast food που σας κρατούν εξαρτημένους και αδύναμους μέσα από μια πρόχειρη, επιφανειακή ικανοποίηση. Η στολή της φυλακής είναι οι τάσεις της μόδας, οι οποίες θυσιάζουν την ατομικότητά σας στον βωμό της συμμόρφωσης. Η αυλή της φυλακής είναι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εκεί η συνεχής σύγκριση και οι ανασφάλειες σας διατηρούν σε καθημερινό φόβο. Η εργασία της φυλακής είναι η δουλειά από τις 9 έως τις 5, που σας προσφέρει μόνο όσα χρειάζεστε για να επιβιώσετε, μα όχι για να αποδράσετε. Γιατρός της φυλακής είναι εκείνος που αντιμετωπίζει μόνο τα συμπτώματά σας, αφήνοντας τη ρίζα της ασθένειας ανέγκυχτη και κερδίζοντας χρήματα από αυτό. Το νόμισμα της φυλακής είναι οι πιστώσεις και τα δάνεια που σας αλυσοδένουν για πάντα, προσφέροντάς σας ψεύτικη άνεση και επίπλαστα σύμβολα κύρους. Το εγχειρίδιο της φυλακής είναι τα παλαιά μέσα ενημέρωσης που υπαγορεύουν κανόνες και διαμορφώνουν απόψεις. Αν δεν σας αρέσουν, γιατί τα παρακολουθείτε ακόμα. Το σύστημα αναστολής είναι οι υποσχέσεις για τη σύνταξή σας. Σας τάζουν ελευθερία, αλλά σας οδηγούν σε μια άλλη φυλακή, το γυροκομείο. Οι επισκέπτες της φυλακής δεν είναι καν οι συγγενείς σας, γιατί στις μέρες μας οι οικογενειακοί δεσμοί είναι τόσο αδύναμοι που δεν σας τηλεφωνούν καν. Οι συμμορίες της φυλακής είναι οι διαδικτυακές σας κοινότητες. Φαίνεται πως σας βοηθούν, αλλά σας βλάπτουν. Είναι πολλωμένες ομάδες που διχάζουν τον κόσμο σε αριστερούς και δεξιούς, στρέφοντάς σας τον έναν εναντίον του άλλου και εμποδίζοντας την πραγματική ενότητα. Οι δεσμοφύλακες της φυλακής είστε εσείς οι ίδιοι. Η άνεση και η οκνηρία σας δεν σας αφήνουν να φύγετε. Η καλή είδηση είναι ότι κρατάτε την απόφαση στα χέρια σας. Την ημέρα που θα επιλέξετε να γίνετε πραγματικά ελεύθεροι και να παρατήσετε όλες αυτές τις ψεύτικες αλυσίδες, θα έχετε ήδη δραπετεύσει. Η απόδραση δεν είναι ποτέ εύκολη. Για λίγο καιρό θα σας κυνηγούν, μα αξίζει τον κόπο. Σε μερικές εβδομάδες ή μήνες θα καθίσετε. Και αστεία συνειδητοποίησε ότι έχεις δραπετεύσει μακριά από αυτή την αόρατη φυλακή. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να δείτε περισσότερα, παρακαλώ κάντε εγγραφή, πατήστε like και μοιραστείτε το για να με βοηθήσετε να φτάσω τους 1000 συνδρομητές.